Μια φορά και έναν καιρό, σε έναν παράξενο τόπο, ζούσαν ο Λάκης ο Μπουκαλάκης, ο Κούλης ο Περδικούλης και η Τούλα Κομποστούλα. Σε αυτόν λοιπόν τον παράξενο τόπο, τους άφησε ένα απορριμματοφόρο και όπως καταλάβετε, γνωρίστηκαν σε ένα σκουπιδότοπο. «Βοήθεια, βοήθεια», είπε η Τούλα μόλις αισθάνθηκε να πέφτει με δύναμη από το απορριμματοφόρο. «Ησύχασε καλέ, τι φωνάζεις έτσι», είπε ο Λάκης. «Φοβάμαι, δεν το καταλαβαίνεις. Τι θα μου κάνει τώρα?» «Θέλω να γυρίσω πίσω στο ντουλάπι μου, παρέα με τις άλλες κονσέρβες», είπε η Τούλα. «Μπα, και από εγώ δύο άνθρωποι κρατάνε στο ντουλάπι τους τα άδεια ντενεκεδάκια. Τα σκουπίδια τους δηλαδή», ρώτησε ο Λάκης. «Μα τι είναι εδώ πέρα, δεν γνωρίζω το μέρος», είπε η Τούλα. «Τόσο αθώο είσαι, βρε παιδάκι μου, ή μήπως κούτι?» την κορόιδεψε ο Λάκης. «Πρόσεξε, Λάκη, δεν είναι ανάγκη να φοβήσεις το κορίτσι, ούτε να το αποπαίρνεις έτσι», πετάχτηκε από δίπλα ο Κούλης. «Και ποιος είσαι εσύ και πώς γνωρίζεις το όνομά μου?» είπε ο Λάκης, όλο απορία. «Άκουσα τους φίλους σου να σε χαιρετάνε πριν πεταχτείς και εσύ στα σκουπίδια. Πριν πεταχτείς και εσύ στα σκουπίδια, όπως όλοι μας. Ας συστηθούμε λοιπόν. Είμαι ο Κούλης, ο Πυρηδικούλης». «Και εγώ ο Λάκης ο Μπουκαλάκης, όπως ακούσατε. Τούλα Κομποστούλα. Και δεν ξέρω αν χαίρομαι που βρίσκομαι στην παρέα σας». «Χαίρεσαι ή όχι, αυτή είναι η τύχη σου, μικρή μου», αγρίεψε ο Λάκης. «Λάκη φρόνημα λοιπόν, Τούλα, εδώ είναι ο χώρος που μαζεύονται όλα τα σκουπίδια της πόλης μας», εξήγησε ο Κούλης. «Α, γι' αυτό αυτός ο συνοτισμός. Τώρα κατάλαβα, και πού θα πάμε μετά από εδώ?» ρώτησε η Τούλα. «Ακούς τώρα τι λέει, είναι να μην ευριάζει κανείς. Αυτό είναι το τέρμα, καταλαβαίνεις, δεν έχει αλλού. Τέλος!» ούρλιαξε ο Λάκης εξωφρενών. «Τέλος, δηλαδή θα πεθάνουμε όλοι», είπε η Τούλα και τα ματάκια της γέμισαν δάκρυα. Ο Κούλης την πλησίασε και κοιτώντας την στα μάτια είπε «Καλή μου, μην τον ακούς, και αυτός φοβάται, γι' αυτό έχει τόσα νεύρα». «Ναι, φοβάμαι, γιατί ξέρω πως σε λίγο θα έρθει μια μεγάλη μπουλντόζα να μας λιώσει και μια μεγάλη φωτιά να μας κάψει. Αλλά δεν θα βάλω και τα κλάματα». «Για σταθείτε βρε παιδιά, ίσως υπάρχει ακόμα ελπίδα. Μέρες τώρα στο μυαλό μου τριγυρνάει μια ιδέα», τους καθησύχασε ο Κούλης. «Ιδέα? Μήπως κάποιο σχέδιο απόδρασης?» ρώτησε η Τούλα. «Κάπως έτσι», απάντησε ο Κούλης. «Ας τα ακούσουμε κι αυτό», συμφώνησε ο Λάκης. «Πού σας πέταξαν όταν άδειασε το περιεχόμενό σας, θυμάστε?» ρώτησε ο Κούλης. Στον κάδο με όλα τα σκουπίδια της ημέρας». «Διάχ», απάντησε ο Λάκης. «Ακριβώς. Γνωρίζετε όμως ότι υπάρχουν διαφορετικοί κάδοι για κάθε έναν από εμάς. Αλλά κανείς δεν προσπάθησε να διαλέξει τα σκουπίδια του για να μας πετάξει εκεί», είπε ο Κούλης. «Δηλαδή εγώ έπρεπε να βρίσκομαι αλλού τώρα», είπε η Τούλα. «Κάπως έτσι, τα τενακεδάκια, σαν και εσένα, πετιούνται στους κίτρινους κάδους. Τα πλαστικά αντικείμενα, σαν το λάκι, πάνε στους κόκκινους κάδους, τα χάκινα σκουπίδια, όπως εγώ, στους μπλε κάδους απορριμμάτων, και τα γυάλινα κάπου αλλού», εξήγησε ο Κούλης. «Και τι διαφορετικό θα συνέβαινε? Πάλι εδώ θα βρισκόμαστε, στο σκουπιδό του», γκρίνιαξε ο Λάκης. «Όχι, φίλε μου, γιατί όλα αυτά τα σκουπίδια πάνε για ανακύκλωση», είπε ο Κούλης. «Ανακύκλωση, τι είναι πάλι αυτό?» απόρριψε ο Λάκης. «Σε παρακαλώ, εξήγησέ μας τι είναι αυτό, Κούλη», είπε η Τούλα, γεμάτη ενδιαφέρον. «Διάβασα ότι σε ένα μεγάλο εργοστάσιο μαζεύονται όλα τα σκουπίδια από το ίδιο υλικό, το χαρτί, το πλαστικό, το γυαλί, το αλουμίνιο, και αφού τα επεξεργαστούν φτιάχνονται από την αρχή», είπε ο Κούλης. «Δηλαδή θα ξαναγίνω η Τούλα η Κομποστούλα?» «Όχι ακριβώς. Μπορεί την άλλη φορά να γίνεις τενεκεδάκι για πελτέ. Σε πειράζει αυτό?»
είπε ο Λάκης. Καθόλου, το προτιμώ από το τζούλιγμα και τη φωτιά. Όμως, πώς θα τα καταφέρουμε να φτάσουμε κι εμείς μέχρι τα εργοστάσια ανακύκλωσης, ρώτησε η Τούλα. Αυτό είναι λίγο δύσκολο. Όλοι μαζί όμως νομίζω πως θα τα καταφέρουμε, είπε ο Κούλης. Εγώ αναλαμβάνω να ειδοποιήσω και τους άλλους που ζουν στο σκουπιδότοπο. Όποιος θέλει να μας ακολουθήσει, είπε ο Λάκης. Έτσι και έγινε. Τα σκουπίδια ενημερώθηκαν για τους κάδους και για την ανακύκλωση. Το σχέδιο απόδρασης ήταν απλό. Τα σκουπίδια χωρίστηκαν σε ομάδες. Τα αλουμινένια έφτιαξαν την πρώτη, τα χάρτινα τη δεύτερη, τα γυάλινα την τρίτη και τα πλαστικά τη τελευταία ομάδα. Το επόμενο βράδυ, και όταν η πόλη είχε ησυχάσει, τα σκουπίδια ξεκίνησαν να βρουν χρωματιστούς κάδους. Μέχρι το πρωί ήταν όλοι στη θέση τους. Κάθε ομάδα μπήκε στον κάδο που τους αναλογούσε και όλα έγιναν όπως τα είχε πει ο Κούλης. Τα διαχωρισμένα σκουπίδια οδηγήθηκαν στα εργοστάσια ανακύκλωσης και έγιναν ξανά χρήσιμα για τον άνθρωπο. Και αν θέλετε να μάθετε που κατέληξαν οι τρεις μας φίλοι, από μια υπέροχη σύμπτωση βρέθηκαν και οι τρεις στο ίδιο σούπερ μάρκετ. «Κάνεψε εκεί, παιδάκι μου, με στρίμωξες», ακούστηκε μια χτένα. «Λάκη, εσύ?» Εγώ, γιατί? Εσύ ποια είσαι? Η Τούλα, καλέ, δεν με θυμάσαι? Τόσους αγώνες κάναμε μαζί. Βέβαια, τώρα θυμήθηκα. Και όπως σου είχα πει, έγινες πελτές. Είπε ο Λάκης. «Κάπου τις ξέρω αυτές τις φωνές. Παιδιά, εγώ είμαι ο Κούλης. Πού είσαι, δεν σε βλέπουμε. Τι σε κάνανε εσένα?» είπε η Τούλα. «Είμαι μια ωραιότατη σακούλα για τα ψώνια. Είμαι η χάρτινη σακούλα που σας κουβαλάει. Νομίζω πως το ταξίδι μας άξιζε. Εσείς τι λέτε?» «Σίγουρα, φίλε. Δεν μετανιώνουμε ούτε στιγμή για το ταξίδι της ανακύκλωσης.